Μπράβο. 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 Ραλφ. Ραλφ. Αυτό το βίντεο είναι για... Μπράβο. Μπράβο. Τι όμορφος που είσαι με τα γυαλάκια σου. Μπράβο, αγόρι. Μπράβο. Ραλφ. Ραλφ. Κοίτα το. Κοίτα Ραλφ. το. Μπράβο. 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 Κάτσε. Μην κουνηθείς. Μην κουνηθείς. Ραλφ. Τι είναι, αγόρι μου? Ραλφ, πού είναι το παιχνίδι σου? Πού είναι το παιχνίδι? Μπράβο. Τα γυαλάκια σου. Τι ωραίος που είσαι. Μπράβο. Μπράβο. Ραλφ. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Μπράβο. Έλα εδώ. Έλα. Μη. Μπράβο. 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 Κάτσε. Κάτσε. Έλα. Μη. Δεν τον τα πω για αρκετή ώρα. Έλα, κάτσε. Κάτσε. Κάτσε, ρε. Περίμενε. Κάτσε. Τι σου είπα?